Γεια χαρά σε όλους! Είστε στο κανάλι με τα καλύτερα Top 10. Αλήθεια! Πώς εμπιστεύεστε την όρασή σας? Σε αυτό το βίντεο θα δούμε 10 οφθαλμαπάτες που θα σας κάνουν να μην πιστεύετε στα μάτια σας. Σε αυτή τη φωτογραφία τι βλέπετε? Είναι μια πάπια? Ή μήπως ένα λαμουδάκι? Στη φωτογραφία βλέπουμε στα αριστερά ένα θυμωμένο πρόσωπο και στα δεξιά ένα ήρεμο. Τώρα απομακρυνθείτε τουλάχιστον ένα μέτρο από την οθόνη. Μήπως έχει αλλάξει κάτι? Κοίτα τι μπορεί να συμβεί με ένα ποτήρι νερό. Οι πιο πολλοί άνθρωποι σε αυτή τη φωτογραφία βλέπουν έναν άντρα δίπλα σε μια λίμνη. Στην πραγματικότητα είναι ένας άντρας ξαπλωμένος πάνω σε ένα ξυριζωμένο δέντρο. Και φυσικά δεν υπάρχει λίμνη. Η επιφάνεια Α και η επιφάνεια Β σας φαίνονται ίδιο χρώμα? Κι όμως είναι το ίδιο χρώμα. Χρησιμοποιώντας αυτή τη διαφάνεια, τα σχέδια αυτά παίρνουν ζωή. Στην πραγματικότητα αυτό δεν είναι ένα βίντεο. Αν πατήσεις παύση, η εικόνα θα συνεχίσει να κουνιέται. Πώς γίνεται αυτός ο δράκος να σε ακολουθεί με το βλέμμα του? Τώρα θέλει να συγκεντρωθεί στην τελεία που βρίσκεται στο κέντρο της οθόνης. Είδες έγχρωμη τη φωτογραφία με τα κορίτσια? Και τέλος, συγκεντρωθείτε για 30 δευτερόλεπτα στο κέντρο της οθόνης για να δείτε τι θα συμβεί. Τώρα κοιτάξτε οπουδήποτε αλλού. Πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Αν κάτι δεν το κατάφερες με την πρώτη φορά, προσπάθησε ξανά. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι, πείτε μας τη γνώμη σας στα σχόλια και τα λέμε την επόμενη φορά.